Αναρωτηθήκατε άραγε ποτέ τι ακριβώς ερωτευόμαστε σε έναν άλλον άνθρωπο? Σας έχει απασχολήσει αυτό το ένιγμα? Γιατί μίλαγε για σένα? Τι είναι εκείνο πάνω του που συνεγείρει τις στρατιές των εφησυχασμένων μας αισθήσεων και μας ρίχνει άοπλους Σ' αγαπάω. σε μια μάχη εκ των προτέρων χαμένη. Καλή σας μέρα, αγαπητή μου. Σε ποιο σημείο βρίσκεται η δύναμη του άλλου? Εκείνη η δύναμη που μας σωθεί ολόγυμνους στο ναρκοπαίδιο μιας άγνωστης ως χθες αγκαλιάς. Οι μόνες στιγμές που ένιωσα πραγματικά. Εμπρός λοιπόν, στραφείτε με προσοχή στο παρελθόν σας και προσπαθήστε να θυμηθείτε. Αν βέβαια έχετε μια τέτοια άξια ανάμνηση. Αλλά σ' αγάπησα. Τι σχήμα είχε το στιλέτο που σας πλήγωσε κάποτε θανάσιμα? Και για σένα και για μένα.